Let's go. Ναι. Από την γαλερί. Πάμε να κατέβουμε από ένα άλλο τώρα. Κάτι να πει. Όνειρο. Θες από κάτι μαγαζάκι που μου αρέσει που έχουν τις πόρτες έτσι βαμμένες. Πρόχειρα βαμμένες. Έχει από εδώ καμιά ταμπέλα όπως είχε πριν. Μπα, πάμε στα τεφλά. Τι είναι? Τι είναι? Το αρχαιολογικό μου πέσει. Μόλις αφήσαμε τη χώρα της Νάξου που ήταν πανέμορφη, ειδικά το κάστρο, και ξεκινάμε το ταξιδάκι μας. Υποτίθεται πως πρέπει να ακολουθήσουμε αυτό το οδόστρωμα,
ξέρω αν το GPS είναι σωστό. Ας τα ακολουθήσουμε. Σταματήσω. Για παίρνα να σε δούμε πως πας. Όλο ευθεία. Αριστερά. Δεν ξέρω. Ναι, πήγαινε αριστερά. Βλέπεις, δες πόσο κόκκινο το νερό, Όλες οι επιχειρήσεις κλειστές. Μάλλον θα τη βγάλουμε με ψωμοτήρι σήμερα. Το χωματόδρομο συνεχίζεται. Δίπλα στην παραλία βέβαια. Ξεκινήσαμε αργά σήμερα γιατί είχαμε αφήσει τα ποδήλατά μας σε ένα ποδηλατάδικο στο Real Bikes. Ευχαριστούμε και τον Ειρηναίο για την εξυπηρέτηση. Κυνηγάμε να έχουμε βρει που θα κατασκηνώσουμε πριν σκοτεινιάσει. Και έχουμε κάποιες διαφωνίες. Καθόμαστε στο οτιδήποτε ωραίο βρούμε. Καθόμαστε στο ταβερνάκι που μόλις προσπεράσαμε. Προς το παρόν έχουμε βάλει πλώρη να διανύσουμε κάποια χιλιόμετρα μέχρι το κεντρό δάσος. Εκεί λέμε να φτάσουμε ώστε να κατασκηνώσουμε. Έχουμε ακούσει ότι είναι πολύ ωραία. Δεν επιτρέπεται το κάμπινγκ πουθενά στην άξο και μάλλον μας είπαν ότι θα έχει και πρόβλημα να μας έφερει κάποιος ντόπιος ή κάποιος μαγαζάτορας, ξέρω εγώ, που έχει δίπλα κάποια επιχείρηση, και έτσι έχουμε βάλει πλώρη για εκεί και ελπίζουμε να βρούμε, είτε φτάσουμε είτε δεν φτάσουμε στο κέντρο δάσος. Πίσω πάμε πίσω, θα ξαναπουγελαστούμε. Που γελωνόμαστε από ένα φωτιστήρι. Έχουμε γίνει μουσχεμα. Φάγαμε και βροχή. Ξεκινήσαμε πολύ αργά. Ναι, οπότε μπορεί να μην μπορούμε να βγάλουμε 30 ρε. Βγάζουμε, είναι ίσιο μου αρέσει. Η αγάπη δεν έχει να κάνει με θέμα κούραση, έχει να κάνει με το θέμα πόσο τάπα πηγαίνουμε και να βλέπουμε τι πηγαίνουμε. Μα τι να δεις, δεν έχει και πολλά στην παραλία. Τι δεν έχει, τι έχουμε προσπεράσει, το ένα ταβερνάκι. Ένα καφέ. Τα δίλημματα που έλεγα. Σμούθις στην ταβέρνα Παράδεισο, θέλει Μαρία. Να γυρίσουμε στον Παράδεισο να φάμε. Ωραία. Τσούλα τώρα. Δεν έχω σταματήσει να σκέφτομαι τον Παράδεισο. Να ξέρω. Παράδεισος, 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 παράδεισος. Άλλη μια φορά. Θα χρειαστεί να τσουλήσουμε εδώ πέρα. Αχ, στην άμμο. Παράδεισος, παράδεισος, παράδεισος. GPS, σε ευχαριστώ πάρα πολύ.
Τελικά αποφασίσαμε να κάνουμε ποδήλατο στην παραλία, στην Αμμουδιά. Ωραίο, Το ψωμάκι δεν το έχουμε φάει ακόμα. Το κρατάμε να βρούμε τα δύσκολα. Ωραία δεν ήταν η Αμμουδιά? Ωραία. Ρε στα λάστιχά μας. Είναι χρυσά. Χρυσά. Αυτό το λέει χρυσό. Παναγία μου, πάμε. Κακό οδόστρωμα πολύ. Και παραδόξως η Μαρία ανταπεξέλθεται. Παραμένει πίσω, αλλά έρχεται με το ρυθμό της. Ίσως να της δίνει έμπνευση η θάλασσα. Δείτε θέα, δείτε τι βλέπουμε. Περνάνε αμάξια και θα μας τη χαλάνε που και που, αλλά είναι πανέμορφα. Και αυτό το χρώμα του ήλιου σημαίνει ότι έχει αρχίσει η δύση του και μάλλον πρέπει να βιαστούμε. Κοίτα που ήμασταν πίσω, μπορείς να το πιστέψεις? Ωραία. Μπορείς να το πιστέψεις το θέμα από εκεί πίσω? Πίσω από το βουνάκι. Ναι. Θα είναι απίστευτο που κάνεις τέτοια διαδρομή με το ποδήλατο. Όχι. Δες πως έχω φέρει στα καλύτερα. Καλά γαμάτα είναι. Πανέμορφα. Αλλά ξέρεις τι σημαίνει αυτό το χρωματάκι του ήλιου, Ότι νυχτώσει. Αχα. Πρέπει να φτάσουμε και τρόδος ή φτάσαμε. Θα φτάσουμε, ρε. Θα φτάσουμε. Πάμε. Θα είναι πολύ ωραία. Έχουμε φύγει από το χωματόδρομο. Επιτέλους βρήκαμε άσφαλτο. Και είναι σαν να είμαστε μέσα του πουθενά. Πιο πολλά αυτοκίνητα που τυχαίναμε στο χωματόδρομο παρά εδώ. Ο φίλος μας, ο Ειρηναίος, το ποδηλατάδικο, είναι από το Καστράκι. Οπότε θα βγούμε λίγο εκτός διαδρομής. Πάμε να δούμε το χωριό του, αν είναι χωριό. Μπορεί να είναι απλά μια παραλία, κάπως η Πλάκα, δεν ξέρω. Πάμε να δούμε. Και αυτή είναι η παραλία για το Καστράκι. Προφανώς αλυσίδες. Να το Paradise. Σ' ακολουθεί, δεν ξέρω, σε κυνηγάει. On your plate. Ωραία. Κλειστά, προφανώς. Ψωμοτήρι is coming. Εσύ. Τα πρόβατα! Πάω να δω μήπως θέλει βοήθεια το προβατάκι. Το ξέρω, έχει βγει. Προβατάκο. Μπήκε. Αφού μπορούσες, βρε. Έτσι λέω κι εγώ. Ρε, για προσέχετε τον αυτόν τον καφέ, γιατί παίρνει δρόμο, μόνος του. Βγήκε από εδώ μικρός. Τρομερή θέα. Δεν είναι θέα. Τρομερό φως. Είναι η αγαπημένη μου ώρα να κάνω ποδήλατο αυτή την ώρα, όταν πέφτει ο ήλιος, όταν βλέπεις αυτά τα χρώματα. Είναι μαγικά.
Απλά έχεις και ένα άγχος ότι πρέπει να βιαστείς να βρεις που θα διανυκτερεύσεις. Τέτοια ώρα είναι που χτυπάνε τα καμπανάκια. Τέλος πάντων, πλησιάζουμε στο κεντρόδασος. 5 χιλιόμετρα απομένουν, οπότε νομίζω είμαστε στην ώρα μας. Δεν έχουμε κάτι να φάει ακόμα. Να φάμε ακόμα. Οπότε είναι και αυτό. Από τη μία πλευρά είναι το κεντρόδασος, από δεξιά, από την άλλη είναι τα βουνά. Είναι ωραίο το κοντράστ. Δεν ξέρω αν φαίνονται τα βουνά. Έχουμε φτάσει, είμαστε πολύ κοντά. Δεν ξέρω πώς μπορείς να μπεις εδώ μέσα. Ελπίζω να βρούμε έτσι κάποιο ξέφωτο να μπούμε. Ακόμα είναι μέρα, όλα καλά. Θα στήσουμε με ασφάλεια και θα δείπνήσουμε το τυράκι μας. Μετά θα πρέπει να πάμε στο εκεί αύριο, προς το πυργάκι. Τώρα πάμε προς το Αλικό. Ψάχνουμε μέρος, θα κατασκηνώσουμε πλέον. Είμαστε στην ώρα μας, έρθαμε νωρίς. Η ώρα είναι 5. Ψάχνουμε μέρος να κατασκηνώσουμε, ναι. Πάμε, αν θες, προς την παραλία πρώτα, να είμαστε όσο πιο κοντά. Μήπως και κάνουμε μπάνιο το πρωί κατευθείαν τη σκηνή. Το αμάξι που ήταν σταματημένο ήταν κυνηγός. Οκ. Αυτό λέω ότι παίζουν και τέτοια εδώ πέρα. Κουραστικό γι' αυτό. Φτάσαμε στην παραλία, στο κεντρόδασος. Περίμενα ότι δάσος είναι κάτι πιο ψηλά δέντρα. Είναι αυτό. Τέτοιο, τόσο ψηλά, περίπου 1-2 μέτρα. Αλλά είναι μαγικά. Και ήρεμα και ήσυχα. Και μόνο θα είμαστε προστατευμένοι και θα είναι πανέμορφα. Τέλεια. Πάμε να τα παρατάμε λίγο εδώ, να κάνουμε λίγο δεξιά, λίγο αριστερά, να δούμε πώς στείλουμε. Πάμε, ναι. Απλά μην μιλάμε πάρα πολύ. Δεν ξέρω. Η πιθανότητα του να είναι κάποιος εδώ που θέλει να κάνει κακό είναι ελάχιστη. Στη σκηνή βάζεις το κίτρινο αυτό και την υπόλοιπη το κάνεις έτσι. Ένα μαύρο κλειφάκι. Αυτό είναι μπροστά. Τέλεια η σκηνούλα μας. Φανταστική.